πραγματικά θέλω. Στις τιμές που πραγματικά με συμφέρουν και χωρίς να κάνω συμβάσιμους, ούτε στη Βιόλογα, ούτε στο όνομα αυτή της αγορές μας λοιπόν, μόνο στο Παναγιωτά. Γιατί σαν εδώ, πουθενά. Μέσω της οικολογικιάρης στους 94,1. Beach, kažkoks paplūdimys, sukam. Κάθε φορά που ανοίγουμε το διακόπτη του ηλεκτρικού, κάθε φορά που μαγειρεύουμε, που ανοίγουμε το ψυγείο με τη τηλεόραση, καταναλώνουμε ενέργεια. Tik tu saugok tą mašiną. Για κάθε κιλοβατόρα που καταναλώνουμε, O, kurva, eik tu. Eik tu, na. Kaip mes užkilsim čia, kurva. Αλλά συμβάλλουμε και στην προστασία του περιβάλλοντος. Eik tu. O čia sustok, daugiau nei nevažiuoju. Niekas neatlieptų. Aš bijau, kad mes neužkilsim čia, kur. Stok, aš noriu išlipti. Jau, kaip mūsų mašinytė. Nulipyti mūsų, pažiūrėkit. Eina savo. Geriau čia nevažiuokit, jinai tai traukia. Bet čia tuščia žmonių, nieko nėra. Tuščia, tai dar kiek valandų. O tu kur? Eik, tu sau kaip nežinau.